Διόδια θα μπουν αφού έχει υλοποιηθεί σημαντικό κομμάτι του έργου, το οποίο θα χρησιμοποιούμε. Άρα, μισό λεπτό για να το καταλάβουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση εγώ να πάω αύριο, το αύριο είναι σχετικό, ναι, από τα λινοπεράματα στην Αγία Πελαγία ή από την Αγία Πελαγία στον υφιστάμενο δρόμο και να δω ένα σταθμό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι. Θα δείτε σταθμούς αφού έχει προχωρήσει το έργο σημαντικά και αφού έχουν παραδοθεί τμήματα για τα οποία θα πληρώνουμε. Άρα, αν ας πούμε, επιμένω, από τα λινοπεράματα μας βγάζει προς το Φόδελε, θα πρέπει εγώ να περνάω σύραγγες, τούνελ δηλαδή και γέφυρες και ό,τι έχει υλοποιηθεί και εκεί μπορεί να δω ένα σταθμό στο Φόδελε. Και να έχουν υλοποιηθεί και τα έργα πολιτικού μηχανικού για το Ηράκλειο. Το πάνε πακέτο αυτό δηλαδή. Ναι, το πάνε πακέτο, ναι. Ο κ. Μάξιμος Ενετάκης, πρώην Υφυπουργός και βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, με την ιδιότητα τον προσκαλέσαμε εδώ του εισηγητή από την πλευρά της πλειοψηφίας στη Βουλή για τη σύμβαση που κυρώνεται. Είστε εδώ με την ιδιότητα, κυρίως γι' αυτό ήθελα να μιλήσουμε, γιατί έτσι δεν προλαβαίνουμε όταν είναι τόσο μεγάλο το θέμα, με την ιδιότητα του εισηγητή από πλευράς κυβερνητικής πλειοψηφίας, δεν είναι κυβερνητικής, είναι του κόμματος, έτσι, Νέα Δημοκρατία. Εγώ εκπροσωπώ το Κοινοβούλιο. Ναι. Στο νομοσχέδιο για τη σύμβαση κύρωσης της σύμβασης, λοιπόν, που αφορά το ΒΟΑΚ, το νέο ΒΟΑΚ, ένα ίσως από τα μεγαλύτερα έργα που θυμάμαι και σε χρονοδιάγραμμα και σε κόστος, έτσι, των τελευταίων ετών στην Ελλάδα. Σίγουρα το μεγαλύτερο έργο που υλοποιείται στην Ελλάδα και ένα από τα μεγαλύτερα, ίσως και το μεγαλύτερο οδοποιίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή. Ναι, επειδή είναι και θα έλεγα, μπορεί να μην είναι τα 150-157 χιλιόμετρα τόσα πολλά σεκούντα, αλλά ενιαίο έργο, έτσι. Ενιαίο, αυτό είναι το θέμα. 157 και η προαίρεση νομίζω ότι πια έχει κλείσει, δηλαδή το κομμάτι Κίσαμος Χανιά, το οποίο είναι άλλα 30 χιλιόμετρα, το οποίο όταν θα έχουμε τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων θα ασκηθεί από το δημόσιο η δυνατότητα της ένταξης του στο έργο, γι' αυτό λέμε προαίρεση, αλλά τη θεωρούμε προσυμφωνημένο ότι θα μπει και αυτό στην κατασκευή του έργου. Άρα 187 χιλιόμετρα συνολικά, μέχρι και τη Χερσόνησο, από την Κίσαμο μέχρι τη Χερσόνησο. Να πούμε βέβαια ότι υλοποιείται. Θα ήταν ωραία να μας πείτε και την είδηση ότι θα βάζαμε και τη Σιτία μέσα, γιατί όντως μοιάζει λίγο κολοβό το έργο, για να μην πω κάτι περισσότερο. Κοιτάξτε, προφανώς και ο σχεδιασμός κυβέρνηση είναι να φτάσει μέχρι την Σιτία, γι' αυτό και ο Πρωθυπουργός πρώτον βρέθηκε στην σύμβαση, στην υπογραφή της σύμβασης, δηλώνοντας ακριβώς πόσο σημαντικό είναι αυτό το έργο για την Κρήτη, αλλά και για τη δική του πολιτική αξιοπιστία, διότι είναι κάτι το οποίο είχε βάλει στόχο προσωπικά, και σε αυτή την υπογραφή είπε ότι θα χρηματοδοτηθούν οι μελέτες για το υπόλοιπο κομμάτι από τον Άγιο Νικόλαο μέχρι την Παχιά Άμμο, προκειμένου να υλοποιείται με τη μορφή δημοσίου έργου, όπως δηλαδή γινόταν μέχρι τώρα η τροποποίηση στο ΒΟΑΚ, μικρό κομμάτι, αλλά με δημόσια δαπάνη καθαρά, ώστε να μπορέσουμε σε βάθος χρόνου να ολοκληρώσουμε αυτό το εμβληματικό έργο για την Κρήτη. Ναι. Το λέω για τη Σιτία, γιατί δεν είναι μόνο οι Σιτιακοί και στην Ανατολική Κρήτη που νοιάζονται, και όλοι μας που θέλουμε να πηγαίνουμε. Ήταν να γίνει και μια σύσκεψη στο Υπουργείο. Φαντάζομαι ότι δεν έχει γίνει ίσως μετά την ψήφιση της σύμβασης, την κύρωση της σύμβασης με τον κύριο Δήμα. Εντάξει, δεν είστε όλα σύνθια εσείς, αλλά προφανώς και θα γίνει, διότι πρέπει να δουν και τις δεσμεύσεις του Πρωθυπουργού πώς υλοποιούνται. Δηλαδή, χρηματοδοτήσεις, πότε θα ανατεθούν οι μελέτες, ναι, για να πούμε ότι έχουμε και κάτι χειροπιαστό. Και να πω και κάτι, για να το κλείσουμε αυτό τις αιστείες. Εάν πούμε ότι ο ΒΟΑΚ θα κάνει 10 χρόνια, λέω maximum ή και λίγο παραπάνω, να κατασκευαστεί, να ολοκληρωθεί, εάν υπάρχει ένα σωστό σχεδιασμός για τη Σιτία, δηλαδή και πούνε κάνουμε σε 2-3 χρόνια 20 χιλιόμετρα, μετά κάνουμε. Μπορεί να το φτάσουμε και πιο μπροστά. Λέω. Ελπίζουμε να μην φτάσει στα 10 χρόνια, αλλά η εμπειρία και από τα προηγούμενα μεγάλα τέτοια έργα έδειξαν ότι και λόγω προβλημάτων και συνθετότητας του έργου χρειάστηκαν διάφορες παρατάσεις. Πολλές φορές, ξέρετε, η αρχαιολογία μας έχει πάει σε πολλά σημεία πίσω.
και ευελπιστούμε να ολοκληρωθεί πιο γρήγορα. Νομίζω πάντως ότι ειδικά στην περίπτωση του ΒΟΑΚ, όπως και στα άλλα έργα, όπως σωστά είπατε, αυτό που περισσότερο μας τρομάζει είναι η γραφειοκρατία. Δηλαδή, και βάζω και τις απαλωτριώσεις μέσα στη γραφειοκρατία, γιατί στο Λασίθι τα κομμάτια που γίνονται κάναμε 5-6 χρόνια. Κοιτάξτε τώρα, ακριβώς είναι πολύ δύσκολα τα θέματα των απαλωτριώσεων και σε μια εποχή όπου και η γη έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Για παράδειγμα, το κομμάτι, το ΣΔΙΤ τώρα που υλοποιείται, ναι, από Χερσόνησο στη Νεάπολη, αναγκάστηκε ο παραχωρησιούχος να νοικιάσει τις περιοχές που δεν είχαν απαλωτριωθεί, για να μην καθυστερήσει το έργο. Περίεργο σύστημα αυτό, έτσι. Ναι, σαν να δίνει μίσθωση δηλαδή. Ναι, μια μικρή μίσθωση, ένα μικρό κόστος, το οποίο κυρίως γίνεται για να μπορείς να πετύχεις τους χρονικούς περιορισμούς να εκδοθούν οι δικαστικές αποφάσεις. Για να εκδοθούν, γιατί είναι και αναφέρεται το δικαίωμα του κάθε πολίτη να διεκδικεί το συμφέρον του. Ναι. Βέβαια, έτσι. Παρεπιπτόντως, για να το ξεκαθαρίσουμε, το δημόσιο κομμάτι που θα γίνει, που γίνεται, αυτό κατασκευάζεται έτσι αλλιώς από τον Άγιο Νικόλαο Χερσόνησο, και το κομμάτι της ΔΙΤ θα έχουν διόδια? Όχι, δεν τι ρωτάνε οι ακροατές μας. Δεν υπάρχει κανένα σχεδιασμός για διόδια, είναι δημόσια τμήματα. Θα δούμε μετά με την ενιαία λειτουργία τι θα προκύψει σε άλλο βάθος χρόνου. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν σταθμοί διοδίων, δεν υπάρχουν διόδια σε αυτές τις περιοχές. Διόδια αυτή τη στιγμή έχουμε μόνο από την άλλη μεριά προς τα Χανιά. Και μια που ανοίξαμε το κομμάτι διόδια, κάτι το οποίο βλέπω και εγώ στα social και απασχολεί τον κόσμο, και βεβαίως είναι και ένα σημείο που επενδύει δυστυχώς η αντιπολίτευση για να στυλιτεύσει το έργο, και βέβαια πάρα πολλοί πολίτες μπαίνουν και λένε το απλό, μα θα πληρώνουμε διόδια για κάτι που δεν έχουμε. Και η απάντηση... Αυτό έχει μια βάση, ξεκινάει ως κουβέντα, επειδή στη σύμβαση είδαμε ότι προβλέπεται ότι θα υπάρχουν οι προσωρινοί σταθμοί. Σωστά. Κατά τη διάρκεια της κατασκευής θα αρχίσουν τα διόδια. Πολύ καλά, πολύ σωστά το λέτε, και είναι ξεκάθαρο πια μέσα στη σύμβαση, στο άρθρο 18.1, ότι αφού υλοποιηθούν σημαντικά κομμάτια του έργου, και μάλιστα και με άλλες προϋποθέσεις, για παράδειγμα τα διόδια που θα μπουν στο Φόδελε θα πρέπει να έχουν τελειώσει και τα έργα πολιτικού μηχανικού της παράκαμψης του Ηρακλείου, δηλαδή όχι μόνο το κομμάτι που θα κατασκευαστεί και θα δοθεί σε κυκλοφορία, αλλά και άλλα κομμάτια, τότε μόνο θα μπορούν να μπουν αυτοί οι μετοπικοί σταθμοί, προσωρινοί σταθμοί διοδίων. Επομένως, διόδια θα μπουν αφού έχει υλοποιηθεί σημαντικό κομμάτι του έργου, το οποίο θα χρησιμοποιούμε. Άρα, μισό λεπτό για να το καταλάβουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση εγώ να πάω αύριο, το αύριο είναι σχετικό, ναι, από τα Λινοπεράματα στην Αγία Πελαγία ή από την Αγία Πελαγία στον υφιστάμενο δρόμο και να δω ένα σταθμό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όχι. Θα δείτε σταθμούς αφού έχει προχωρήσει το έργο σημαντικά και αφού έχουν παραδοθεί τμήματα για τα οποία θα πληρώνουμε. Άρα, αν ας πούμε, επιμένω, από τα Λινοπεράματα μας βγάζει προς το Φόδελε, θα πρέπει εγώ να περνάω σύραγγες, τούνελ δηλαδή και γέφυρες και ό,τι έχει υλοποιηθεί, και εκεί μπορεί να δω ένα σταθμό στο Φόδελε. Και να έχουν υλοποιηθεί και τα έργα πολιτικού μηχανικού για το Ηράκλειο. Το πάνε πακέτο αυτό δηλαδή. Ναι, το πάνε πακέτο, ναι. Ναι. Ωραία. Ανάποδα μπορεί να γίνει, δηλαδή, ας πούμε για παράδειγμα, επειδή στην περιοχή του Ηρακλείου, όπου ζητάνε και ο Δήμος να γίνουν τα cut and covers αυτά, έχουν γίνει απαλωτριώσεις, από ό,τι ξέρω. Εκείνη από τις παλιές απαλωτριώσεις του. Ωραία. Άρα λοιπόν θεωρητικά είναι πιο εύκολο να ξεκινήσεις από εκεί. Αλλά είσαι μέσα στο αστικό ιστό, οπότε καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια δυσκολία. Αλλά... Όχι, λέω, αν γίνει αυτό, αν ο παραχωρησίχος, διότι το πώς θα ξεκινήσουν τα έργα, ουσιαστικά θα το δουν και οι εταιρείες, έτσι. Ναι, δεν το δω εγώ κι εσείς. Θα δοθεί και λίγο από το χώρο τον οποίο έχουν διαθέσιμο, δηλαδή όπως είπαμε, οι απαλωτριώσεις και άλλα θέματα. Εάν λοιπόν κρίνουν ότι στα επόμενα 2 χρόνια μπορούν δυνητικά δηλαδή να ξεκινήσουν από την περιοχή του Ηρακλείου και κατασκευαστούν αυτά που προβλέπονται. Τα cut and covers, ετοιμάσουν το δρόμο. Μπορούμε να δούμε διόδια στην περιοχή αυτή. Θα μου πείτε, ξέρω, δεν πληρώνουμε διόδια, θα μου πείτε, αλλά θα υπάρξουν σταθμοί, γιατί θα τα πληρώνει το κράτος τις διελεύσεις μας. Αυτό δεν είναι?
θα αποζημιώνει. Εδώ μιλάμε τώρα για τις αστικές μετακινήσεις. Ναι, ναι. Για να το ξεκαθαρίσουμε και αυτό. Σε πινακάκι συγκεκριμένο μέσα στη σύμβαση προβλέπει ότι όλοι αυτοί οι κόμβοι που έχουμε τώρα στο Ηράκλειο αποτελούν αστικές μετακινήσεις, δηλαδή το Γιόφυρο, Φοινικιά, το αεροδρόμιο, Παπαναστασίου αποτελούν αστικές μετακινήσεις για τις οποίες οι εγγεγραμμένοι χρήστες, εδώ τώρα ανοίγουμε μια παρένθεση, όταν θα δοθεί σε λειτουργία πια θα υπάρξει μια πλατφόρμα που θα εγγραφούν οι χρήστες και θα μπορούν να χρησιμοποιούν το δρόμο. Πρέπει να μπω εγώ δηλαδή να βάλω αυτοκίνητο, όχημα και τέτοια. Αυτό δεν αφορά μόνο τις αστικές μετακινήσεις, αφορά και την δυνατότητα που θα έχεις της χρέωσης αναλογικά με την απόσταση την οποία θα διανύεις. Θα περνάς δηλαδή σε σημεία που θα χτυπάει το αυτοκίνητο και αν κάνεις 10 χιλιόμετρα θα πληρώσεις για 10 χιλιόμετρα. Ενώ αντιθέτως οι άνθρωποι που θα επισκέπτονται ως τουρίστες θα έχουν άλλες χρεώσεις πιο σταθερές, γιατί δεν μπορούν να μπουν σε αυτό το σύστημα. Για να το καταλάβω. Να ολοκληρώσω μόνο με τις αστικές. Ναι, παρακαλώ. Αυτό που σας περιέγραψα είναι ένα σύστημα το οποίο θα λειτουργήσει πολύ μετά, αφού ολοκληρωθεί και σε εθνικό σχεδιασμό το Εθνικός Φορέας Διοδίων. Άρα θα πάμε σε ένα ολοκληρωμένο ΒΟΑΚ για να το δούμε αυτό. Σωστά. Θα πάμε λοιπόν σε ένα ολοκληρωμένο ΒΟΑΚ που θα το δούμε αυτό το συγκεκριμένο. Τώρα, ξεκάθαρα λοιπόν λέει ότι μέσα σε αυτές τις αστικές μετακινήσεις, το ίδιο ισχύει για το Ρέθυμνο, το ίδιο και για τα Χανιά, οι οδηγοί δεν θα πληρώνουν την έλευσή τους, τη χρήση του δρόμου. Την έξοδο και είσοδο για αστικό. Λέει όμως, σωστά που είπατε, και όχι και απεριόριστες διαδρομές. Έτσι, σε μία ώρα, δηλαδή αυτό που είπα εγώ, χάρη παιδιά, ότι αν ξεχάσω το κινητό μου και γυρίσω θα πληρώσω. Όχι, μία ώρα για την ίδια κατεύθυνση. Αν δηλαδή γυρίσετε, πάλι δεν χρεώνεστε. Γιατί είναι άλλη κατεύθυνση. Ναι, αλλά εγώ θα έχω ξεχάσει το κινητό μου και θα πάω το πάρω. Κοίτα και ένα καφέ. Το περάσει η ώρα. Αρχίζει η εκπομπή. Λοιπόν, άρα είναι ξεκάθαρο με πινακάκια. Προφανώς εκεί το κάνω για να πιάσουν τις επαγγελματικές μετακινήσεις που υποψιάζονται. Και επίσης, και ναι, εκεί για να λέμε και τα πράγματα όπως έχουν, το κράτος, το χρήστη, ο οποίος πληρώνει για σένα που θα περάσεις δωρεάν, ο παραχωρησιούχος, θα του καταβάλει τα σκιώδη διόδια, γιατί είναι μέρος της συντήρησης του δρόμου που ούτως ή άλλως πρέπει να πληρώνεται. Δηλαδή, φανταστείτε, ακόμα και το ΒΟΑΚ τώρα που τον έχουμε όπως τον έχουμε, πληρώνουμε φόρους για τη συντήρησή 100%. του. Αλλά βλέπετε και το αποτέλεσμα. Και δεν είναι και σωστά συντηρημένο. Άρα λοιπόν δεν θα πληρώνει ο χρήστης, αλλά μέσω της διαδικασίας της καταγραφής των διελεύσεων. Βεβαίως, γιατί αυτά αφαιρούνται από το μοντέλο που έχουν το οικονομικό αυτή τη στιγμή, θα καταβάλλονται τα σκιώδη διόδια που λέμε στον παραχωρησιούχο. Ναι. Τώρα, εκεί που μπερδεύτηκα λίγο, είπατε για την πλατφόρμα. Όταν θα φτάσουμε να ενοποιηθεί, να έχουμε αυτό το σχέδιο το εθνικό, θα πρέπει ο Σενετάκης, ο Μπογδανίδης, ο Ορμελιώτης να έχουν μπει σε μια πλατφόρμα, να έχουν βάλει τα οχήματά τους και αυτό να τους καταγράφει ότι περνάνε. Εκεί, κύριε Μπογδανίδη, δεν το ξέρω ακριβώς, επειδή δεν έχει υλοποιηθεί και ακόμα ούτε πάνω. Έτσι. Αυτή τη στιγμή ισχύει στην Ελλάδα ότι έχουμε ένα ενιαίο σύστημα διοδίων, όπου είτε στην Εγνατία Πας, είτε στην Αττική, είτε στην Ολυμπία Οδό, σε χρεώνει, έχεις ένα αυτοματοποιημένο σύστημα το οποίο έχει μια ενιαία πλατφόρμα και χρεώνει και κατανέμει μετά στους παραχωρησιούχους τα χρήματα. Κάτι αντίστοιχο σε εθνικό επίπεδο ευρύτερο θα δημιουργηθεί, το οποίο μπορεί να μην έχεις καν και αυτό το pass, δηλαδή μόνο που θα διαβάζει την πινακίδα σου, να μπορεί να σε χρεώνει και να τα στέλνει στην κεντρική πλατφόρμα και μετά να κατανέμεται όπου πρέπει να κατανεμηθεί στους παραχωρησιούχους. Ερώτηση από φίλο. Δηλαδή έχει δρόμο ακόμα. Ναι, πολύ. Δεν το ξέρω και δεν ξέρω και εσείς. Εξαιρεί τους ντόπιους από τους ξένους επισκέπτες αυτό το σύστημα? Όχι, αλλά θα έχουμε εγγεγραμμένους χρήστες και μη εγγεγραμμένους. Μπορεί και τα τουριστικά, για παράδειγμα, που λέμε ένα ενοικιαζόμενο να έχει ενταχθεί σε αυτό, οπότε και ο επισκέπτης να έχει την ίδια μεταχείριση. Ξαναλέω όμως, είναι κάτι υποδιαμόρφωση. Το λέω γιατί νομίζω ότι υπάρχουν και αποφάσεις ευρωπαϊκές ότι δεν μπορείς να έχεις 2 μέτρα και 2 σταθμά για τον Βέλγο και τον Έλληνα. Απλά λέμε με βάση τη διαδικασία πώς μπορεί να χρεωθεί. Εάν ας πούμε δεν έχει μπει σε αυτό και το αυτοκίνητο περνάει μια φορά που ήρθε και δεν έχει εγγραφεί, πρέπει να πληρώσει. Άρα θα πληρώσει στο χειροκίνητο κομμάτι. Εκεί λοιπόν δεν μπορεί να ισχύσει το αναλογικό, γιατί έχω μια συγκεκριμένη διαδικασία. Αλλά ξαναλέω, όποιος εγγραφεί και δεν έχει να κάνει με το αν είναι ντόπιος ή δεν είναι ντόπιος,
έχει να κάνει με τη δυνατότητα κάποιου να εγγράφεται. Λοιπόν, ένας φίλος μας λέει διόδια φυσικά και διόδι σκιώδη και μάλιστα προκαταβολικά πριν ολοκληρωθεί το έργο. Όχι στην υπηρετική χώρα, αλλά στο νησί, από πού και ως πού. Ναι, το εξηγήσατε αυτό. Δεν θα υπάρχουν προκαταβολικά. Όχι. Ούτε στη φάση που θα έχουμε τους μετοπικούς σταθμούς που είναι προσωρινοί θα καταβάλλονται σκιώδη διόδια. Ναι. Τα σκιώδη διόδια θα αρχίσουν να καταβάλλονται από την αρχή λειτουργίας της παραχώρησης σε μορφή λειτουργίας και όχι πια κατασκευής. Δηλαδή αφού περάσουμε τα 5 χρόνια που ορίζει το διάστημα κατασκευής του έργου. Ναι, άρα πρέπει να είναι κατασκευασμένο. Δηλαδή τα πρώτα διόδια θα είναι μόνο. Ναι, θα είναι κατασκευασμένο και σε λειτουργία. Ναι. Έτσι, να δοθεί σε λειτουργία. Για τα σκιώδη. Εδώ να πούμε βέβαια ότι ότι τα σκιώδη διόδια ευνοούν τους κριτικούς. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Διότι εμείς είμαστε οι χρήστες και μέσω των σκιωδών διοδίων, τα οποία πληρώνονται από την εφορία. Μου θυμίζει λίγο αυτό το σύστημα που ενώ η παραγωγή ηλεκτρικού ρεύματος ήταν πολύ ακριβή στην Κρήτη, ουσιαστικά το πλήρωνε όλη η χώρα. Ναι, με τα χρήματα, τα οποία καταργούνται με τη διασύνδεση. Τα μη διασυνδεδεμένα που λέγαμε. Ναι, αυτό μας συμφέρει. Άρα, βέβαια, εμέσως πάλι εμείς πληρώνουμε, αλλά μάλλον εμείς πληρώνουμε όλοι τώρα. 10 εκατομμύρια Έλληνες και όχι 700.000 κριτικοί. Ναι. Σωστό είναι αυτό, γιατί δεν θα μπορούσε να γίνει. Η άλλη ερώτηση που προέρχεται πίσω από ακροατή είναι ότι από τη στιγμή λοιπόν που θα έχει λαμβάνει ο παραχωρησιούχος και για τα αστικά διόδια, δεν θα τα πληρώνουμε εμείς, αλλά το κράτος εμέσως. Και όχι ολόκληρο, γιατί είναι μόνο τα σκιώδη, που είναι το 64% ένα ποσοστό. των διοδίων. Ναι. Ωραία. Αυτό λοιπόν λέμε σημαίνει ότι θα έχει έσοδα και από αυτό το κομμάτι, άρα μπορούν να γίνουν αυτά που έχει ζητήσει ο Δήμος Ηρακλείου, ο Δήμος Μαλεβιζίου, τα έργα. Γιατί λέγαμε κόστος και κόστος και κόστος. Κοιτάξτε, τα νούμερα που συζητάμε είναι τεράστια. Και γι' αυτό και τα διόδια δεν ήταν αρκετά για να καλύψουν το κόστος του έργου. Γι' αυτό και το δημόσιο βάζει 800 εκατομμύρια στο έργο. Ναι. Δεν είναι ότι είναι παραχώρηση με την μορφή έρχονται, το φτιάχνουν. Αυτό ήταν η επόμενη ερώτηση. Έτσι, λοιπόν, οπότε, επειδή τα νούμερα είναι πολύ μεγάλα, αυτά τα οποία συζητάμε αυτή τη στιγμή για τις απαιτήσεις των Δήμων, οι οποίες, ξαναλέω, και σε τεχνικό επίπεδο είναι πολύ σωστές και όλοι τους θέλουν να βελτιώσουν και το αστικό περιβάλλον και το δημοτικό περιβάλλον, προφανώς έχουν να κάνουν και με τα οικονομικά του έργου. Ήδη ξεκινάμε με ένα έργο το οποίο θα υπερβεί τα 2 δις εφόσον βάλαμε και την προαίρεση. Από εκεί και πέρα, γι' αυτό έλεγα εγώ και πριν ότι είναι πολύ σημαντικό να υπογραφεί η σύμβαση. Αυτή τη στιγμή με την υπογραφή της σύμβασης έχουμε στα χέρια μας εργαλεία, έχουμε τους μελετητές, οι οποίοι μέσα από τις πρόδρομες εργασίες μπορούν να συντάξουν μελέτες και να κοστολογήσουμε και να δούμε τι είναι εφικτό να γίνει τώρα και τι μπορεί να σχεδιαστεί για το μέλλον. Ναι. Προφανώς όλοι θέλουμε να έχουμε ένα σύγχρονο αυτοκινητόδρομο, αλλά ξαναλέω, ήδη ξεκινάμε, έχουμε υπερβεί τα 2 δις, ήδη το χρηματοδοτικό μοντέλο είναι οριακό και πρέπει να μπει η αρχή. Νομίζω για μένα το σημαντικότερο είναι να μπει η αρχή. Κρατάω την ερώτηση που ήθελα να κάνω και διακροατών που το έχουν πει, για το τι σημαίνει τελικά παραχώρηση όταν το δημόσιο βάζει λεφτά, θα μου το πείτε μετά. Αλλά τώρα θεωρώ πολύ σημαντικό αυτό που λέτε, γιατί έχοντας τη σύμβαση, σημαίνει ότι 3 μεγάλες εταιρείες, νομίζω οι μεγαλύτερες που έχουμε στη χώρα, δηλαδή αν πούμε ότι είναι η Τέρνα. Προφανώς θα συνεργαστούν και στο κατασκευαστικό κομμάτι και άλλες. Ναι, η Τέρνα, Μυτιληναίος και Άκτορ. Ναι. Νομίζω ότι είναι 3 μεγαλύτερες, αν θυμάμαι καλά. Και η JMP Avax που κάνει το μετρό. Εντάξει, ναι, αλλά λέω στις μεγαλύτερες είναι σίγουρα. Και λέω ότι άρα θα διαθέσουν στελέχη τους, σωστά, γιατί το έργο πάει μελέτη κατασκευή. Σωστά. Και είναι σημαντικό. Δεν περιμένουμε δηλαδή από ένα κράτος να προσπαθήσει να βρει με διαγωνισμούς και τέτοια. Έτσι, να τρέξουν. Το μοντέλο όμως, τι ξαναγυρίζω, αρχαιολογία, απαλωτριώσεις και έτσι, είναι ουσιαστικά πάλι στα χέρια του κράτους. Γιατί είναι και στα χέρια του κράτους, αλλά πάλι, για παράδειγμα, το μοντέλο που ακολουθήσαμε και στο αεροδρόμιο ήταν να μπορούν ο παραχωρησιούχος Παύλα Εργολάβος να έχει αυτός την ευθύνη του προσωπικού των εξκαφών, ώστε να γίνονται πιο εύκολα οι προσλήψεις, να μην περνάνε από το δημόσιο και να έχουμε εργατικά χέρια ακόμα και για τις ανασκαφές. Ναι. Οπότε και εκεί με την παραχώρηση μπορούμε να τρέξουν πιο γρήγορα τα πράγματα.
Και έχουν γίνει και πάρα πολλές. Δηλαδή, μιλούσαμε τώρα, έχουμε μια ρητορική ότι 6 χρόνια καθυστερούσαμε. 6 χρόνια γινόντουσαν όλα αυτά τα οποία συζητάμε, γινόντουσαν μελέτες αρχαιολογικές για να δούμε πού θα καταλήξει, αν όντως η όδευση θα μπορεί να είναι από εκεί. Υπήρχαν αντιδράσεις από την αρχαιολογία, αλλάξαν σε κάποια σημεία τις διατομές και τα υψόμετρα του δρόμου. Γίνανε δηλαδή πολλά πράγματα, τα οποία πιστεύω ότι θα δούμε τώρα ως συντομότερο χρόνο να λύνονται τέτοια θέματα. Μάλιστα. Λοιπόν, η ερώτηση, καλά, πολλά ερωτήματα γεννιόνται, αλλά και θα γεννηθούν ακόμα. Και θα γεννηθούν κι άλλες. Γιατί αυτή η εβδομάδα. Το βασικό όμως είναι ότι γεννιούνται ερωτήματα σε μια βάση που ξεκινάμε κάτι. Σωστό. Δεν τα μηδενίζω. Λέω όμως ότι τώρα συζητάμε επί πραγματικής βάσης και όχι θεωρίες και τι θα κάνουμε για το ΒΟΑΚ και τέτοια. Και μιλάμε πολύ και έχοντας και τις εταιρείες, τους ανθρώπους δηλαδή που θα έχοντας το κατασκευάσουν. Εργαλεία τα λέω. Όχι, το λέω γιατί καμιά φορά εσείς πολιτικοί θα το έχετε. Πού να το κάνουμε, είναι και μέρος της δουλειάς σας, έτσι δεν είναι? Να πείτε, θα κάνουμε ένα ΒΟΑΚ. Στόχους έχουμε, οπότε θα κάνουμε. Από τότε πρωτομπήκατε στη Βουλή, δεν ακούτε εσείς ότι θα κάνουμε το ΒΟΑΚ? Βεβαίως. Τώρα έχει φτάσει όμως και μπήκαν υπογραφές και είναι τα πράγματα. Είναι πραγματικά ιστορική στιγμή. Εγώ το λέω, νιώθω υπερηφάνεια. Ξέρω τις δυσκολίες, ξέρω τα προβλήματα που θα δημιουργηθούν, αλλά ξέρω και το αποτέλεσμα ότι θα μας δικαίωσει όλους. Ωραία. Ερώτηση πριν πάμε στο διάλειμμα. Και νομίζω ότι είναι σημαντικό. Οι ρήτρες που υπάρχουν στη σύμβαση, και είναι πολλές και φαντάζομαι και στα ψηλά γράμματα θα έχει κι άλλες. Εάν το ελληνικό κράτος δεν είναι συνεπές αυτά που έχει πει, δηλαδή που είχα πει, απαλωτριώσεις, αρχαιολογίες, υπηρεσίες και έτσι, θα αρχίσουν να πληρώνουμε και υπό την έκφραση? Δεν είναι απαραίτητο. Προφανώς είναι στη σύμβαση και ο παραχωρησιούχος θέλει κάποια εχέγγυα ότι δεν θα κάθεται 5 χρόνια και θα του πούνε στο δίνω και αυτό. Αλλά μπαίνουμε σε μια σύμβαση 2 δις ευρώ, στα οποία το δημόσιο θα βάλει 800 εκατομμύρια και ο παραχωρησιούχος το υπόλοιπο 1.200 μαζί με δανεισμό, και καταλαβαίνετε τώρα ότι πρέπει να υπάρξει και εκεί μια συνεργασία. Δηλαδή και ο παραχωρησιούχος λίγο δουλεύει για τη μεριά του δημοσίου. Δεν έπεται τώρα ότι θα κάτσει κάπου, θα κολλήσει και θα στέλνει αμέσως χαρτιά. Δηλαδή δεν πιστεύω και ούτε γίνεται αυτό όταν υπάρχει μια καλή συνεργασία. Αυτά συνήθως οι όροι αυτοί έχουν να κάνουν όταν πάμε σε υπερβολές και όταν δεν υπάρχει και καλή συνεργασία των δύο τομέων. Πάμε σε Σίγουρα υπάρχουν, όπως σε κάθε δημόσιο έργο, σταλίες. Καταλαβαίνω τι λέτε. Προφανώς εννοείται ότι δεν νομίζω ότι κάποια εταιρεία ξεκινάει να τραβάει ο καθένας το σκηνή και να. Κανένας. Θέλουν και αυτοί να το τελειώσουν. Και εγώ έχω κάνει αυτό το επάγγελμα και από τη μεριά του εργολάβου, κυρίως του μηχανικού, για τη μεριά του δημοσίου. Δεν είναι ευχάριστο κάποιος να μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία. Όλοι προτιμάνε το έργο να προχωράει κανονικά. Ναι, νομίζω ότι ειδικά αυτό το έργο θα θέλανε και οι εταιρείες για 1000 λόγους να το τελειώσουν. Είναι τεράστια τα κόστη της συντήρησης. Ακόμα και αυτό που μπορεί να θεωρηθεί ότι χρεώνει το κράτος, μπορεί οι εταιρείες να μπαίνουν μέσα. Που κυρώνεται στη Βουλή αυτή την εβδομάδα. Αυτή την εβδομάδα δεν θα ακυρωθεί. Νομίζω θα καλούσατε και τους δημάρχους, εμπλεκόμενους φορείς. Θα γίνει αυτό τελικά? Βεβαίως και θα γίνει. Εισηγηθήκαμε να κληθούν όλοι οι δήμαρχοι και από το Λασίθι, ώστε να καταθέσουν και αυτή τις απόψεις. Ενδιαφέρον αυτό. Ναι. Και βεβαίως και οι δήμαρχοι του Μαλεβιζίου και του Ηρακλείου. Οι δήμαρχοι εννοούμε της βόρειας πλευράς, έτσι. Ναι. Όσοι εμπλέκονται. Και καλέσαμε και την ΠΕΔ, δηλαδή τον κύριο Μαρινάκη, ο οποίος είναι και δήμαρχος Ρεθύμνου, για να δούνε, διότι πάντα θα έχουμε και τα ζητήματα της σύνδεσης του Βόρειου με όπως έχουμε τώρα στο αεροδρόμιο, ώστε να έχουμε ένα ολοκληρωμένο σχεδιασμό για την Κρήτη. Άρα θα βρίσκονται όλοι εκεί οι οικονομικοί φορείς, επιμελητήρια. Αυτό θα γίνει Τετάρτη, το τεχνικό επιμελητήριο βεβαίως, έτσι, και το τμήμα Ανατολικής και το Δυτικής Κρήτης. Αυτό θα γίνει Τετάρτη στις 1 η ώρα και μετά θα γίνει η δεύτερη συνεδρίαση που λέμε, η τρίτη πρακτικά συνεδρίαση που είναι επί των άρθρων, και την Πέμπτη θα μπει για κύρωση στη Βουλή. Ολομέλεια. Στην Ολομέλεια, ναι. Ολομέλεια. Άρα την Πέμπτη, εκτός απρόπτου, θα ψηφιστεί. Γίνεται νόμος του κράτους. Το πιθανότερο μόνο την κυβερνητική πλειοσία. Βλέπω την αντιπολίτευση φωνάζει. Βέβαια, γιατί θα μπορούσε επί της αρχής. Πάντα όλοι επί της αρχής έχουν μια. Θα το δούμε, γιατί δεν τοποθετήθηκαν. Θα το ξέρουμε την Τετάρτη το μεσημέρι, μόλις ξεκινήσει η Τρίτη. Πρέπει και λίγο να το πω. Είμαι ο πρώτος και το ξέρετε ότι σας έχω ασκήσει
και νομίζω έντονη κριτική για την καθυστέρηση των 6 ετών. Συν τα 50 χρόνια που κυβερνούσατε εσείς, Πασόκ και ΣΥΡΙΖΑ, λιγότερο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά έχουν μια σύμβαση για το Βάγνερ. Δηλαδή πρέπει να εξηγήσεις και το πώς θα πεις όχι σε αυτή τη σύμβαση. Στα επιμέρους το καταλαβαίνω, έτσι, γιατί και εγώ και εσείς μπορεί να έχετε. Τα επιμέρους μπορεί να έχουμε διαφωνίες, αλλά επί της αρχής δεν μπορεί να διαφωνούμε γι' αυτό. Ναι, είναι ένα θέμα. Λοιπόν, η ερώτησή μου και δική μου και πολλών ακροατών φίλων είναι την παραχώρηση, την έχω στο νου μου, ότι σας δίνω το έργο, γιατί είστε εργολάβος, φτιάξτε το και τα επόμενα 30 ή 40 χρόνια ανάλογα τη σύμβαση το εκμεταλλεύεστε και βγάζετε τα λεφτά. Κάνεις το λογαριασμό και λες με συμφέρει, το παίρνω. Okay. Τι σύμβαση παραχώρησης είναι αυτή που τους δίνουμε και 800 εκατομμύρια θα τους πληρώνουμε και σχιώδη? Το είπατε πολύ σωστά. Επειδή ακριβώς σας είπα και στην εισαγωγή τα νούμερα δεν βγαίνουν και θα έπρεπε να καταλήξει ένα διόδιο το οποίο θα ήταν απαγορευτικό για τη διέλευση των οχημάτων. Με τη βοήθεια των χρηματοδοτικών εργαλείων που έχει εξασφαλίσει η κυβέρνηση, και μιλάω και για το Ταμείο Ανάκαμψης, όπου σε αυτό το τμήμα είναι 200 εκατομμύρια ευρώ, επιλέχθηκε αυτό το μοντέλο. Να πω το εξής εδώ γενικά, το μοντέλο αυτό της παραχώρησης και για τα άλλα τα μεγάλα έργα γίνεται ακριβώς επειδή το κράτος, είτε από άποψη μηχανισμών αλλά είτε και από θεσμών δηλαδή και τρόπου ελέγχου και κατασκευής δεν θα μπορούσε να σηκώσει αυτό, αλλά γίνεται και για λόγους δημοσιονομικούς. Δεν θα μπορούσαμε αυτή τη στιγμή στη χώρα να πούμε ότι βγάζω 2 δις για να εκτελέσω ένα έργο στην Κρήτη, γιατί καταλαβαίνετε ότι θα αντλούσετε κεφάλαια από όλες τις επενδύσεις όλης της Ελλάδας. Ναι, αλλά αν το βάζεις σε βάθος δεκαετίας... Λοιπόν, αυτό ακριβώς. Έτσι, με την παραχώρηση και τον τρόπο αυτολειτουργίας μπαίνει αλλιώς στα δημοσιονομικά της χώρας, δεν χτυπάει στο χρέος, δεν χτυπάει στο έλλειμμα και είναι μια άσκηση η οποία ήταν πραγματικά πάρα πολύ δύσκολη. Ακόμα και έτσι, ακόμα και έτσι ότι ήταν θέμα λογαριασμού. Όπως βλέπετε, βεβαίως, η οποία νομίζω ότι εγώ το έχω πει πάρα πολλές φορές, εάν δεν ήταν και το κύρος αυτής της κυβέρνησης, το κύρος του Πρωθυπουργού, δεν θα είχε περάσει και τις εγκρίσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σας το υπογράφω αυτό. Φάνηκε πάντως είναι ότι σημαντικό. Και ο κ. Μητσοτάκης ενδιαφερόταν περισσότερος κριτικός. Δεν θα μπορούσαμε αυτό το έργο να πάρει έγκριση και τα προηγούμενα χρόνια της κρίσης, όπου τα δημοσιονομικά μας όλα συντελούν. Δηλαδή και η επιτυχία της κυβέρνησης και ο τρόπος με τον οποίο διεκδικούμε Καταλαβαίνετε πράγματα. πάντως ότι είναι λίγο μεσοβέζικη λύση, όπως τουλάχιστον έχουμε στο μυαλό μας. Με την έννοια ότι αυτό που σας λέω, ότι παραχώρηση σημαίνει στο δίνω, το φτιάχνεις, το εκμεταλλεύεσαι. Αλλά προσέξτε τώρα, από εκεί που έχουμε την κατηγορία, γιατί δεν το πάμε σε ένα δημόσιο έργο. Ναι. Δηλαδή να δίναμε και τα 2 δις. Ναι. Και δίνουμε τα 800 ώστε τα άλλα να πάνε με ιδιωτικό δανεισμό και να μπορούμε να τα αποπληρώνουμε. Θα δώσουμε κι άλλα όμως. Τι εννοείται θα δώσουμε? Θα δίνουμε κατά τη διάρκεια. Ναι, αλλά μην ξεχνάτε ότι όταν ένα έργο λειτουργεί, πάλι δίνεις. Δίνεις για τη συντήρηση. Σωστά. Αυτό το αγνοεί ο κόσμος ή θέλει να το αγνοεί. Σωστά. Κάθε χρόνο, λοιπόν. Έχετε δίκιο, είναι credit. Λοιπόν, αυτό το δίνω. Γιατί το ξεχνάμε πολλές φορές, ότι το δημόσιο πρέπει να βάζει λεφτά και έχουμε και κακοσυντηρημένους δρόμους. Βεβαίως. Εδώ η περιφέρεια χτυπιέται, να το πω έτσι λαϊκά, διότι τις έχουν αναθέσει στο ΒΟΑ και δεν τις έχουν βγάλει. Μπορεί να θέλει 10 εκατομμύρια το χρόνο για τη συντήρηση, ας πούμε. Μπορεί να λέω και λίγο νούμερο. Ναι, άρα αυτά τα χρήματα τα δίνει το κράτος, οι φορολογούμενοι, ούτως ή άλλως για τη συντήρηση των δημόσιων οδικών δικτύων. Ενώ τώρα το δημόσιο για τα 30 αυτά χρόνια δεν θα αναμειγνύεται. Θα δίνει ανάλογα, προσέξτε και τι άλλο κάνει. Δίνει ανάλογα την κίνηση πια. Δηλαδή τα σκιώδη δεν λειτουργούν με ένα συγκεκριμένο, δεν είναι ένα συγκεκριμένο ποσό. Επειδή προφανώς ανάλογα τη χρήση αυξάνεται και το κόστος ή μειώνεται το κόστος συντήρησης, έτσι έρχεται πάνω σε αυτό και δίνει αυτό το ποσοστό. Παρένθεση τώρα, γιατί. Δηλαδή πιο στοχευμένη χρέωση. Το έχω απορία. Μήπως είναι οι μετρήσεις για τη διέλευση των οχημάτων λίγο υποτιμημένες? Το λέω αυτό γιατί. Αν έχετε πάει πρόσφατα, που θα έχετε πάει, στη Βόρεια Ελλάδα, στην Πελοπόννησο, δηλαδή βλέπω, ας πούμε, την Εγνατία, εκπληκτικός δρόμος, μπράβο που έγινε. Το κομμάτι Κόρινθος Πάτρα, εντάξει, έχει κίνηση, δεν το συζητάμε, αλλά το Κόρινθος Καλαμάτα, δεν ξέρω αν το έχετε κάνει. Βλέπεις ένα αυτοκίνητο ανά 10 λεπτά. Το έχω κάνει και όντως πραγματικά λέω πώς ισχύει, και επειδή δούλευα και κάποια στιγμή στη Σπάρτη, πήγαινα όχι, σε κάτι άλλο. Πήγαινα, χρησιμοποιούσα το δρόμο και πραγματικά όλα αυτά έλεγες πώς μπορεί να βγει αυτή η παραχώρηση. Δηλαδή σε αυτό που λέμε εδώ πέρα εμείς για τα διόδια. Γιατί εδώ εμείς, με εξαίρεση 1-2 μήνες το χειμώνα που και πάλι έχει κίνηση. Όμως να πω ένα στοιχείο πάνω σε αυτό που μου είπατε.
Με ρωτήσατε αν η μελέτη είναι υποτιμημένες. Δηλαδή ο αριθμός της διέλευσης. Να πούμε λοιπόν ότι ο παραχωρησιούχος έδωσε χαμηλά νούμερα για να διεκδικήσει παραπάνω χρήματα. Εντάξει, εγώ δεν το πάω εκεί, αλλά λέω μήπως υποτιμούμε τις διελεύσεις. Τι έχουμε λοιπόν στη σύμβαση? Έχουμε πει στη σύμβαση ότι όταν όλες αυτές τις συμβάσεις, για να το καταλάβει ο κόσμος, δουλεύουν με μία απόδοση. Δηλαδή βάζω ένα, πρέπει να βγάζω με βάση απόδοση χρημάτων 1,10, άρα προκύπτουν και οι χρεώσεις. Έχουμε πει ότι όταν αυτή στη σύμβαση μέσα, γιατί αυτές τώρα είναι σύγχρονες συμβάσεις που κάνουμε, δεν είναι οι πρώτες της Αττικής Οδού, έχουμε πει ότι όταν οι αποδόσεις υπερβούν τους στόχους, τότε το κράτος αρχίζει και μειώνει τη συμμετοχή εκεί του. Που μου έλεγες μπορεί 1.000 δηλαδή, αυτοκίνητα, αν περνάνε 5.000. Εκεί που μου λες 1.000, αν περνάνε 5 και εσύ βγάζεις τα λεφτά που θες να βγάζεις, που πρέπει να βγάζεις για να λειτουργεί και να έχεις και το όφελό σου, το 0,64 που είναι τα ασκαίο διόδια αρχίζει και μειώνεται. Αν ας πούμε, μακάρι οι στόχοι μας να υπερβούν, ώστε το 0,64 είναι και 0. Ναι, είναι αφελές βέβαια να το ρωτήσω, έχει το κράτος τους μηχανισμούς να ελέγξει αυτό. Το κράτος έχει και ο ανεξάρτητος μελετητής, ο ανεξάρτητος μηχανικός είναι για λογαριασμό του κράτους και βεβαίως έχει τις δομές που ελέγχουν τις παραχωρήσεις παντού σε όλο το κομμάτι αυτό. Ναι. Το λέω γιατί ξέρετε, μας κάνει λίγο εντύπωση. Βέβαια, εδώ πάμε τώρα. Είναι πάντως τόσο αυτοματοποιημένα τα συστήματα λειτουργίας που πολύ εύκολα πια δεν είναι, ξέρετε, ένα περίπτερο που κόβεις, κάνεις, μπαίνουν μέσα όλα και φαίνονται. Ερώτηση. Επειδή κάποιοι φίλοι τεχνικοί και έτσι, μπορεί και εσείς να το υπολογίσετε, μπορεί να υπόθηκε στη Βουλή, ότι ένας, ας πούμε, αν φύγει ο Μάξιμος Σενετάκης από το Ηράκλειο, όταν θα είναι κατασκευασμένος ο ΒΑΓ να πάει στα Χανιά, θα θέλει περίπου 8-9 ευρώ, ναι. Έτσι, και άλλα τόσο να γυρίσει. Σωστά. Εάν δεν είχε μπει το δημόσιο, πόσο θα ήταν, ας πούμε, το κόστος? Θα χρειαζόμασταν 30 ευρώ. Κοιτάξτε, το δημόσιο δίνει 800 εκατομμύρια στα 2,1 εκατομμύρια. Ναι. Κάντε την αναλογία, είναι το 1 τρίτο. 35%. Ναι, 35%. Θα ήθελε πολύ παραπάνω και δεν είναι μόνο αυτό. Επειδή τα διόδια αρχίζουν και εισπράττονται στη λειτουργία, θα έπρεπε να βρουν και τα λεφτά μπροστά αυτά. Γιατί αυτά που μιλάμε το κόστος είναι για την κατασκευή του. Ναι. Τα διόδια αρχίζουν μετά και έχουν δηλαδή αποπληρώνουν τα δάνεια που έχει πάρει ο ιδιώτης. Ναι, προφανώς. Έτσι, είναι λοιπόν και χρηματοοικονομικό το θέμα, όχι μόνο το ύψος των διοδίων και πότε θα τα εισπράξεις. Γιατί τα διόδια θα τα εισπράξεις σε 35 χρόνια που θα είναι στη λειτουργία. Θα τα εισπράττεις. Ναι. Άρα θα σου καλύπτουν περισσότερο τη συντήρηση και τη λειτουργία του έργου και συν μια απόδοση κεφαλαίου παρά τα λεφτά που χρειάζεται για να το φτιάξεις. Ναι. Τώρα μου λέει και ο φίλος Κωνσταντίνος που κάνει συχνά αυτό το δρόμο και η Ιωνία Οδός λέει είναι δρόμος χωρίς μεγάλη κίνηση. Ναι. Όντως. Και βέβαια, να πω τώρα, αυτά είναι ένας δρόμος όμως που έχει πολύ ψηλά διόδια. Η Ιωνία Οδός δεν είναι που έχει και το Ριοαντήριο και το. Ναι, γιατί έχει τη γέφυρα. Ναι, η γέφυρα ήταν εκτός της Ιωνίας. Ήταν πρώτα υπήρχε και μετά κουμποσιόνια. Ναι, στο σύνολο θέλεις μισή. Εκεί όμως φανταστείτε τώρα ότι για τα εμπορικά που μιλάμε τώρα, ότι πλέον δεν χρειάζεται τα πλοία να πηγαίνουν Πάτρα και πάνε μέχρι Γουμενίτσα και κατεβαίνουν από εκεί. Δηλαδή τους συμφέρει εμπορικά. Ναι, και κάπως. Έτσι, ό,τι δρόμος να είναι, εγώ δεν το είπα για να μην γίνουν οι δρόμοι. Μια χαρά και η Ιωνία και η Αττική Οδός και η Εγνατία και το Πάτρα Κόρινθος και έτσι. Απλώς λέω αυτό που έχω ζήσει. Το Πάτρα Κόρινθος έχει πολλή κίνηση, δεν το συζητάμε. Και αυξάνεται, νομίζω κάθε χρόνο. Ναι, μιλάω για την Καλαμάτα, μιλάω για την Ιωνία σε μερικά κομμάτια. Οι δρόμοι έχουν και την έννοια όπως εδώ στην Κρήτη. Συζητάμε τώρα ότι όταν θα οριστικοποιηθεί αυτό και μόνο που ανακοινώνεται θα αρχίσουν να αναπτύσσονται, καταρχάς συνδέονται οι περιοχές μεταξύ τους. Άρα σε αυτό το διάστημα Ηράκλειο Χανιά θα μπορούν να δημιουργηθούν και νέες περιοχές επένδυσης. Άρα αυτοί οι δρόμοι δεν είναι μόνο για το τώρα, είναι και για τα επόμενα 50 χρόνια. Ναι. Πώς προβλέπεις δηλαδή την ανάπτυξη μιας περιοχής, το ίδιο και στην Πελοπόννησο. Βλέπετε ότι η Πελοπόννησος, η Καλαμάτα τώρα, που είναι 2 ώρες από την Αθήνα, αρχίζει και έχει γίνει τουριστικός προορισμός. Ναι. Θα πει ότι σε βάθος χρόνου θα έχουμε και αύξηση και ωφέλη για την τοπική κοινωνία. Ναι. Τώρα, Γι' αυτό λέμε ότι έγραψα και στην εισήγησή μου ότι συνδέει την Κρήτη με το μέλλον της. Ναι, ο δρόμος αυτός. Και συνδέει και την Κρήτη με ένα μέλλον που θα είναι μπροστά μας όταν και εμείς δεν θα υπάρχουμε. Έτσι, να το λέω. Γιατί είναι για τις επόμενες γενιές και έπρεπε. Εσείς είστε νεότερος. Να πω κάτι σημαντικό που έχει να κάνει με την ασφάλεια. Γιατί όταν θα τελειώσει το έργο, εννοείται πως θα είναι ένας ασφαλής αυτοκινητόδρομος. Αλλά
Ξέρετε πολύ καλά ότι γνωρίζοντας ότι θα υπάρξει ένα σημαντικό διάστημα και δεν μπορεί η ασφάλεια να περιμένει, υπάρχει ένα πλάνο από το Υπουργείο Υποδομών, το οποίο είχε ανακοινωθεί και από τον κύριο Σταϊκούρα αλλά και τώρα από τον κύριο Δήμα, για έργα ασφάλειας που μπορούν να υλοποιηθούν σε ορισμένα σημεία, τα οποία έχει γίνει η μελέτη. Ήταν αυτό που δεν κάνετε και το συμφωνήσατε με τις εταιρείες. Σωστά. Και τώρα που έχουμε... Αυτό προβλέπεται ρητός στη σύμβαση, όχι? Αυτό μέσα υπάρχει ένα εδάφιο που μιλάει για πρόδρομες εργασίες. Ναι. Μέσα σε αυτό το εδάφιο, στο άρθρο 4, μπορούμε να εντάξουμε αυτό το κομμάτι, το οποίο θα βοηθήσει και στην απορρόφηση του έργου. Αυτές οι πρόδρομες εργασίες μπορούν να κοστολογηθούν μέχρι το 5% περίπου του έργου. Ναι. Μια τέτοια παρέμβαση για το Ταμείο Ανάκαμψης που ψιάζαμε. Ναι, σωστά. Άρα προβλέπετε, άρα προβλέπετε και θα μπουν σε αυτό το κομμάτι, κυρίως εκεί στα Χανιά, αλλά και σε άλλα σημεία, που στόχο, για να το καταλάβουμε αυτό, τι έχουμε και ασφαλέστερα και ταχύτερα. Δηλαδή θα δώσουμε παραπάνω σημεία προσπέρασης με ασφάλεια στους χρήστες, αλλά θα έχουμε και τα κολονάκια, τα οποία μάλιστα έχω προγραμματίσει και να πάω και ένα ταξίδι στην Πάτρα για να δω την παρέμβαση εκεί, να το δείξουμε και στους φίλους εδώ κριτικούς, να δούμε τις παρεμβάσεις οι οποίες πραγματικά μηδένισαν τα τροχαία ατυχήματα. Στο Πάτρα Κόρινθος έγινε, το είχα ζήσει αυτό, ήταν λίγο τώρα κουραστικό. Μιλάμε για το Πάτρα Πύργος. Ναι, γίνεται τώρα, στο Πάτρα Κόρινθος το είχα ζήσει. Το είχατε ζήσει στη φάση κατασκευής όμως. Ναι. Σε πολλά χιλιόμετρα, κουραστικό μεν για τον οδηγό, αλλά ήταν πολύ ασφαλές. Είναι πιο εξελιγμένο αυτό πραγματικά. Εδώ λέμε να μην να είναι πιο γρήγορο. Να πάτε να μας στείλετε και φωτογραφίες, γιατί εγώ δεν το έχω δει αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, ο φίλος μας ο Γιώργος ρωτάει να ρωτήσουμε αν εξετάζουν την περίπτωση να το κάνουν όπως οι Ελβετοί, βινιέτα, δηλαδή πληρωμή άπαξ κάθε χρόνο για όλα τα αυτοκίνητα που κυκλοφορούν στην Κρήτη. Φαντάζομαι ότι όλα αυτά θα προβλέπονται όταν φτάσουμε στο πλήρες χέρι. Όλα αυτά θα απαντηθούν με ακρίβεια όταν θα ολοκληρωθεί το εθνικό σύστημα εισπράξης διοδίων. Ναι. Όπου μπορεί να μην έχεις βινιέτα, αλλά να έχεις, επειδή η βινιέτα υπάρχει γιατί δεν είναι από παλιά. Μάλιστα έχει τύχει και την έχω πληρώσει και εγώ μια φορά μέχρι να σταματήσει εκεί ο δικός. Παίρνεις ένα χαρτάκι 6 ευρώ, ξέρω εγώ, για να μπορείς να διατρέξεις τους δρόμους της Ελβετίας. Τώρα, εάν ολοκληρωθεί το άλλο σύστημα, επειδή θα διαβάζουν στα σημεία την πινακίδα, θα χρεώνεσαι ανάλογα τα χιλιόμετρα. Ναι. Ένας φίλος με γκρινιάζει και σας τη λέει κιόλας, λέει ότι το άρθρο 18 λέει ότι για λόγους εμπέδωσης τους χρήστες επιβολής διοδίων τελών για χρήση του αυτοκινητόδρομου προβλέπεται η προσωρινή λειτουργία με τοπικών σταθμών διοδίων κατά περίοδο μελετών κατασκευών, υπό προϋπόθεση ότι προηγούμενα θα έχουν ολοκληρωθεί συγκεκριμένα τμήματα του έργου. Τεράστια, λέει, ασάφεια τα συγκεκριμένα τμήματα. Όχι, τα αναλύει, και τι σημαίνει για λόγους εμπέδωσης. Αφού το διαβάζει. Άστα, λέει, Μάξι, να τα λες αυτά σε καφενόβιους. Ωραία, θα τα πω λοιπόν, θα τα απαντήσω. Αφού λέει συγκεκριμένα τμήματα. Είναι συγκεκριμένα, θα σας το δείξω εδώ το άρθρο τώρα. Ναι, εντάξει, δεν χρειάζεται. Όχι, τα λέει συγκεκριμένα. Ρέθυμνο, αφού λέει συγκεκριμένα, δεν είναι προφανώς ασαφές, γιατί και εγώ το νόμιζα αυτό. Λοιπόν, εντάξει, λέει τώρα, η Ευρωπαϊκή Ένωση επιβάλλει διόδια στα νησιά, διαφορετικά δεν εγκρίνει. Και ο παραχωρησίουχος δεν θα έφυγε με το ΒΑΚ. Πρέπει να τον επιδοτήσουμε και από την τσέπη του φορολογούμενου να φανεί και αυτό στην ανάπτυξη. Λοιπόν, ο καθένας. Είναι συγκεκριμένα και που θα είναι και ποια τμήματα πρέπει να έχουν οριστικοποιηθεί. Εγώ κατάλαβα από αυτό που μου λέτε, τουλάχιστον υποπτεύουμε ότι υπήρχε και ένα παρασκήνιο συζήτηση όλα αυτά τα χρόνια, ότι με το μοντέλο δημόσιας κατασκευής το έργο δεν έβγαινε για πάρα πολλούς λόγους και απόλυτης παραχώρησης δεν το παίρνανε οι εταιρείες, έτσι. Προφανώς. Γιατί θα έβγαινε ένα διόδιο, δεν το παίρνει ο άνθρωπος. Ναι, το οποίο δεν θα το φτιάχναν κιόλας. Λοιπόν, ο φίλος μας ο Γιάννης στην Αμερική μας λέει: ελπίζω να προλάβω να δω ένα κομμάτι highway, να δω πώς θα είναι επιτέλους. Επειδή θα το κάνουν εταιρείες, σίγουρα θα είναι καλύτερο να το πω εγώ. Πάντως θα έχουμε και highway και στο προς το αεροδρόμιο, διότι αυτό το μοντέλο φτιάχνεται και στο αεροδρόμιο. Από το Καστέλι πια θα πηγαίνεις σε 7 λεπτά στο αεροδρόμιο, από τον κόμβο Καστελίου, σε κλειστό αυτοκινητόδρομο. Οπότε ο φίλος μας στην Αμερική πολύ σύντομα πιστεύω θα δει και. Ναι, λοιπόν, επειδή ο φίλος του Γιάννης είναι συνταξιούχος, πραγματικά εντάξει, ο άνθρωπος θα ζήσει βέβαια τουλάχιστον 30-40 χρόνια ακόμα. Ερώτηση που ήταν νωρίτερα. Δεν είναι από τους συνταξιούχους, τους παλιούς που λέγαμε των 50 χρονών. Όχι, Αμερική δεν έχει τέτοια πράγματα. Την καλημέρα μας. Είναι στην Αμερική. Στο Μαϊάμι, ναι, από το Μαϊάμι μας. Καλημέρα. Είναι πρωινός. Χαιρόμαστε που μας παρακολουθεί. Στέλνουμε τις ευχές μας στο Μαϊάμι. Λοιπόν, το κομμάτι αυτό ήταν νωρίτερα αυτό, του αεροδρομίου. Δεν έχει διόδια. Έτσι, μας πείτε μια στιγμή θα βάλουμε διόδια. Δεν έχει.
Είναι μεγάλο ζήτημα βέβαια αυτό με το κομμάτι αεροδρόμιο. Θα το κάνουμε σε άλλη εκπομπή, αλλά θα το πληρώσουμε το ότι δεν βάλαμε ένα μέσο σταθερής τροχιάς κάτι στο αεροδρόμιο. Πραγματικά δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά. Ακόμα και στην Αττική το μετρό πήγε αρκετά χρόνια μετά, όταν ήταν εφικτό και αυτό να γίνει. Ναι, αλλά δεν προβλέπεται όμως τώρα, τουλάχιστον σε αυτή τη φάση. Τουλάχιστον θυμάμαι, είχα μιλήσει με τους κατασκευαστές και λέγανε ότι εμείς αν μας το πούμε το κάνουμε, αλλά θέλει ένα δις. Το αεροδρομίο, αυτό που πρέπει γρήγορα να δούμε είναι και οι εναλλακτικές οδοί και βέβαια η σύνδεση με τον Νότο, ώστε να μπορέσει να έχει μια ολοκληρωμένη ας το πούμε πρόσβαση ο Ηρακλειώτης και από άλλες περιοχές. Υπάρχουν κάποιοι σχεδιασμοί για διαγώνιους δρόμους από το Ηράκλειο. Γενικά πιστεύω ότι τα επόμενα χρόνια θα έχουμε ένα ολοκληρωμένο δίκτυο που θα συμπληρώνει και το αεροδρόμιο. Παρεπιπτόντως, μια και αναφερθήκαμε τώρα, γιατί είναι και κομμάτι της κίνησης στο αεροδρόμιο, γιατί το αεροδρόμιο με 10-15 εκατομμύρια επιβάτες θα αυξήσει την κίνηση στο ΒΟΑΚ. Αυτό το ξέρουμε, έτσι. Φαντάζομαι ότι θα τα έχουν πλήρη του εξέλιξη όταν θα λειτουργήσει έστω το 28-29. Γιατί το 27 από ό,τι βλέπουμε όχι. Κοιτάξτε, σε επίπεδο εργασιών το πάει βάσει χρονοδιαγράμματος. Ναι. Τώρα από εκεί πέρα υπάρχουν κάποια, κυρίως με τα ραδιοβοηθήματα, ένα ζήτημα το οποίο πιστεύω ότι θα λήξει και άμεσα. Οπότε ο στόχος αυτή τη στιγμή είναι να πάει το 27. Ακόμα δεν έχει γίνει κάποια επίσημη αλλαγή αυτού του χρονοδιαγράμματος. Πάντα υπάρχουν ανησυχίες, μπορεί και να μπορέσει να το φέρει. Απλά λένε ότι η παραγγελία κάνει 2 χρόνια. Αν το φέρει το 1,5 χρόνο, το γλιτώνεις. Καλά, ας καθυστερήσει λίγο, γιατί εμείς θέλουμε το αεροδρόμιο δίπλα μας. Θα το πληρώσουμε αδειά αυτό το πράγμα. Θα το πληρώσουμε. Τέλος πάντων. Είναι μεγάλη κουβέντα. Λοιπόν, επιστρέφω λίγο στο ΒΟΑΚ. Επειδή το έργο πάει μελέτη κατασκευή, ξαναλέω για τους ακροατές μας, σημαίνει ότι οι εταιρείες, ο παραχωρησιούχος θα κάνει τη μελέτη και τις χαράξεις τις οποίες περίπου τις ξέρουμε. Πάνω σε αυτό το οποίο έχει δημοπρατηθεί. Υπάρχει μια προεργασία πολύ σημαντική, μια προμελέτη, την οποία θα την εξελίξουν με τα τεχνικά. Είναι όμως προμελέτη, γιατί μπορεί μια στιγμή να κρίνει η μελετητική ομάδα ότι από εδώ δεν μπορεί να περάσει ο δρόμος. Έτσι δεν είναι, σωστά το λέω? Σωστά το λέτε, αλλά ο στόχος είναι κυρίως πάνω στην προμελέτη να γίνουν οι απαραίτητες προσαρμογές. Ναι, που σημαίνει ότι βλέπουμε βουνό τρυπάμε. Βλέπουμε βουνό τρυπάμε, κάνουμε κοιλαδογέφυρα. Γι' αυτό και λέμε 29-30, αν θυμάμαι καλά, τούνελ είναι. Θα σας τα πω τώρα, έτσι μην σας πω και κάποιο λάθος. Είναι ένα λεπτό να σας πω ακριβώς τα στοιχεία. Τα έχουμε εδώ πέρα. Ναι. Νομίζω ότι είναι 29 και εγώ το είχα σημειώσει. Είναι, το έχω στις φωτογραφίες με επίτηδες για να το έχουμε εύκολα. 23 σύραγγες. Εδώ σας έχω. 23 σύραγγες, καλά το λέω. Είναι για συνολικό μήκος 187 το είπαμε, 25 κόμβοι, 23 σύραγγες, 79 γέφυρες, 89 κάτω διαβάσεις που μας ενδιαφέρει και για τις πόλεις και όλα αυτά, 12 άνω διαβάσεις και 18 cut and cover. 18 cut and cover. Είναι αυτά που να βάλουμε άλλα δύο για το Ηράκλειο. Εντάξει, ωραία, μια χαρά θα είμαστε. Ερώτηση τώρα. Υπάρχει περίπτωση στη φάση μελέτης, πριν φτάσουμε στην κατασκευή, να αλλάξει κάτι δραματικά που να πει ο παραχωρησιούχος, τώρα ξέρω την απάντηση, αλλά είμαι αναγκασμένος να το ρωτήσω. Θα κάνω την νότια παράκαμψη στο Ηράκλειο γιατί βολεύει περισσότερο? Όχι, αυτό αυτή τη στιγμή έχει αποκλειστεί. Μιλάμε για κάτι εντελώς διαφορετικό. Μπορεί, άμα το δημόσιο προσέλθει και πει έχω και αυτά τα λεφτά. Αυξάνει και τρελά τα κόστη, έτσι. Μέχρι στιγμής δεν συζητάμε γι' αυτό. Το οποίο θα λύνει πολλά προβλήματα όμως, άλλο τύπο, έτσι, σε σχέση με τα. Εντάξει, πάντα ένας καινούριος δρόμος ο οποίος θα περνάει κάπου αλλού θα ήταν κάτι διαφορετικό. Αλλά είναι ένα πολύ μεγάλο έργο αυτή τη στιγμή. Εξάλλου, ξέρετε και αυτό πόσα χρόνια το συζητάμε. Ναι, το ξέρω, αλλά το λέω γιατί υπάρχει μια περίπτωση να τελειώσει το έργο. Θα είμαστε κάποιοι συνταξιούχοι, ας πούμε, και να λέμε τώρα, ας δούμε τώρα και την παράκαμψη του Ηρακλείου. Αν τα νούμερα υπερβούν το σχεδιασμό και είδατε τώρα το αεροδρόμιο του Βενιζέλου, έχει αυξηθεί η κίνηση παραπάνω από τους στόχους και τώρα κάνουν πιο γρήγορα τις επεκτάσεις. Ναι. Υπάρχει μια προοδευτική ανάπτυξη κάποιων έργων ανάλογα και εάν οι προβλέψεις μπορεί να τις πετύχεις. Άρα όλα είναι στο τραπέζι. Αφού έχεις και τα οικονομικά. Αυτή τη στιγμή στο τραπέζι παράκαμψη δεν είναι όμως, για να είμαστε σαφείς αυτό. Όπως δεν είναι, και το λέει και ένας άλλος φίλος,
δεν είναι οποιοδήποτε μέσο σταθερής τροχιάς Όχι, δεν είναι και αυτό. στο ΒΟΑΚ, έτσι. Δεν ξέρω τώρα, είχα ρωτήσει και εγώ την Αττικό Μετρό αν υπάρχουν κάποιες πρώιμες μελέτες, γιατί εμένα, ξέρετε, και από την άποψη του επαγγέλματός μου, του μηχανικού, μου αρέσει να μιλάω με κάποια στοιχεία. Λέμε για τρένα. Προχθές άκουσα στη Βουλή ότι το ένα τρένο θα κάνει από άκρη άκρη στην Κρήτη, μπορεί να κοστίζει 4 δις. Άμα το κάνουμε τώρα μαζί με το ΒΟΑΚ, μπορεί να πάει στο μισό, στα 2 δις. Και κάτι νούμερα τα οποία, εντάξει, πέφτουν σε τραπέζι. Πρώτον, είναι τεράστια νούμερα. Δεν ξέρω, δηλαδή ο ΒΟΑΚ τόσα χρόνια δεν γίνεται ακριβώς για αυτό το πράγμα. Τώρα, πώς κάποιος βγαίνει και λέει, έλα μωρέ, 2 δις είναι κάντα, λες και είμαστε Ελβετία. Δεν το ξέρω. Αλλά ούτε η Ελβετία δεν τα πετούσε. Ναι, ούτε τα κάνανε. Εμάς θα ήταν αλλιώς το πράγμα. Αν ο ΒΟΑΚ είχε ένα σχέδιο μακρόπνο, όπου κάθε χρόνο θα λέγει θα κάνω αυτά τα χιλιόμετρα κάθε πενταετία, το έργο θα έχει φτιαχτεί. Βέβαια θα υπήρχε ο κίνδυνος αυτό που είχε ξεκινήσει στη δεκαετία του 1995. Το βλέπουμε τώρα. Ναι. Το βλέπουμε σε σημεία. Στο Ρέθυμνο δεν έχουμε παρέμβει, στο Ηράκλειο δεν έχουμε παρέμβει. Τώρα τα Μάλια δεν είχαμε παρέμβει. Τώρα θα μπουν όλοι ξανά σε μια διαπλάτη. Χερσόνησος όταν έγινε. Το οποίο είναι μια χαρά δρόμος, ας πούμε, αλλά θα εξυγχρονιστεί κι άλλο κι αυτός. Ναι. Να σας πω κάτι. Τέλειωσε η ώρα μας. Κρίμα. Ωραία, μ' αρέσει. Πήγε 12. Εγώ να σας ευχαριστήσω. Το θέμα θα μας απασχολήσει τα επόμενα χρόνια. Πολύ έτσι. Πάντα κατανοώ και ακούω με πολύ προσοχή από τη μεριά ως βουλευτής, αλλά και εισηγούμε πράγματα τα οποία ακούω και θεωρώ σωστά, και θέλω να ξέρουν οι πολίτες ότι στα όρια του εφικτού πάντα, γιατί εύκολα μπορείς να πεις θα το κάνω διαστημικό, αλλά υπάρχει και ένας περιορισμός οικονομικός, ο οποίος πρέπει να λαμβάνεται υπόψη του για να υλοποιείται αυτό το οποίο λέμε τουλάχιστον. Και ναι, έχετε δίκιο, και θα πω και κάτι, γιατί πραγματικά μπορώ να σας κάνω κριτική όχι μία ώρα στην εκπομπή, 2 και 3. Αλλά θέλω να είμαι δίκαιος όμως. Το λέω γιατί πριν 10 χρόνια η χώρα ήταν όχι στο φάσμα της χρεοκοπίας, είχε χρεοκοπήσει. Εμείς δεν το είχαμε παραδεχτεί για άλλους λόγους. Λοιπόν, το ότι μπορεί και κατασκευάζει ένα έργο, έστω όπως το κατασκευάζει, το ότι καθυστέρησε, και λέω, το έχω πει πολλές φορές, ότι Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ με αυτή τη σειρά έχουν ευθύνες που δεν έχει κατασκευαστεί 50 χρόνια ο ΒΟΑΚ. Έτσι, αλλά όπως το είπα και σε έναν αντιπολιτευόμενο βουλευτή, οι τελευταίοι που μπορείτε να μιλάτε είναι τα άλλα κόμματα. Και η Νέα Δημοκρατία, αλλά και τα άλλα κόμματα, είπα να κάνουμε κριτική. Ναι, τουλάχιστον φαίνεται ότι θα ξεκινήσει, και ελπίζουμε να είμαστε καλά να το δούμε. Γιατί αυτό είναι το βασικό. Κύριε Σενετάκη, νομίζω ότι θα χρειαστεί να ξαναμιλήσουμε τις επόμενες μέρες. Γιατί θα έχουμε και θα ακούσουμε. Βουλή, αν κάτι προκύψει, είναι σημαντικό, αλλά νομίζω ότι επί της ουσίας η σύμβαση δεν θα αλλάξει. Έτσι είπαμε, στη Βουλή δεν αλλάζει αυτό. Εξάλλου, η διαδικασία είναι ξεκάθαρη. Οι συμβάσεις έρχονται όπως είναι, κοινοποιούνται στα μέλη του Κοινοβουλίου, να ξέρουν να υπάρχει διαφάνεια, πρέπει να υπάρξει. Και βεβαίως, επειδή το ακούω και αυτό, δεν θα μπορούσε να αποτελεί αντικείμενο συζήτησης, γιατί δεν υπογραφόταν ποτέ. Το καταλαβαίνετε αυτό, έτσι. Ναι, και κυρίως γιατί, να το πω και αυτό, το καταλαβαίνουν οι ακροατές μας, ότι έχουν μπει και οι τράπεζες στη μέση, που αυτές έχουν υπογράψει με αυτή την λογική. Οτιδήποτε άλλο. Και μετά από αυτό ακολουθεί το βήμα της υπογραφής του μεγάλου δανείου. Έχει δηλαδή δρόμο ακόμα. Λοιπόν, ευχαριστώ κύριε Σενετάκη. Καλή εβδομάδα να έχουμε, να είστε καλά.